τα πιο όμορφα γιουβαρλάκια. Δείτε πώς τα φτιάχνω.
Έτοιμα. Έτσι. Μ' αρέσει εμένα να είναι η σάλτσα. Να είναι μελωμένη, να είναι πηχτή, να μην είναι σαν σούπα. Αυτό ήταν το φαγητάκι μου για σήμερα. Καλή μας όρεξη. Τώρα το χιόνι πύκνωσε ακόμα πιο πολύ. Θα μπορούσα να βγω έξω να σας δείξω στη βεράντα, αλλά δεν βγαίνω γιατί θα έρθουν και τα γατάκια μου και δεν θέλω έξω τώρα στο κρύο να παγώσουν.